Ο ενθουσιασμός και η συγκίνηση που νιώθει κανείς όταν ανακαλύπτει κάτι καινούριο είναι σίγουρα πρωτόγνωρα συναισθήματα. Αρκεί να μην το παρακάνεις με τον ενθουσιασμό. Για παράδειγμα, μια φορά και έναν καιρό σε ένα παλάτι μακρινό, ζούσε ένας βασιλιάς που είχε χρήματα πολλά. Μια μέρα αυτός ο βασιλιάς ζήτησε από ένα χρυσοχό να του φτιάξει μια κορώνα από πραγματικό χρυσό. Μα ο χρυσοχός ο πονηρός κράτησε λίγο από το χρυσό και για να τον αναπληρώσει έβαλε άλλο μέταλλο. Οι φήμες διαδίδονταν πως τον είχαν ξεγελάσει, μα η κορώνα ζύγιζε το ίδιο με το χρυσάφι. Τον Αρχιμίδη φώναξε ο βασιλιάς για να εξετάσει αν όντως η κορώνα του δεν είχε μόνο χρυσάφι. Πολλή σκέψη έριξε ο Αρχιμίδης να το βρει, μα καθώς κουράστηκε, στα λωτρά πήγε να ξεκουραστεί. Εκεί τη λύση βρήκε που τόση ώρα προσπαθεί και από τη συγκίνησή του δεν ήξερε πώς να εκφραστεί. Μέσα στον ενθουσιασμό του βγήκε από το λουτρό γυμνός, στην πόλη άρχισε να τρέχει, φωνάζοντας «Έβρικα!» Ο τρελός. Τότε πήγε στο βασιλιά και του είπε με χαρά πως τη λύση του τη βρήκε και την απόδειξη την είχε. Βρήκε πως όταν ένα στερεό βυθιστεί μέσα σε ένα υγρό, τότε χάνει τόσο βάρος όσο το βάρος του εκτοπισμένου υγρό. Η περί της άνωσης αρχή του Αρχιμίδη του πραγματογνώμονα απέδειξε τελικώς και με αριθμούς πως επρόκειτο για καλλιτέχνη απατεώνα.